Είσαι πραγματικά παιδί μας, το δύσπιστο βλέμμα του πατέρα μου συνάντησε το δικό μου, εξετάζοντας προσεκτικά τον έλεγχό μου καθώς ήταν ανοιχτός μπροστά μας. Μεγαλώνοντας μέσα σε μια οικογένεια καταξιωμένων γιατρών, είχα πάντα υποθέσει ότι το να ακολουθήσω τα βήματά τους ήταν ο προορισμός μου. Έτσι, από την παιδική μου ηλικία, ασχολήθηκα επιμελώς με τις σπουδές μου, κατατασσόμενη σταθερά στην κορυφή της τάξης μου. Ωστόσο, για τον πατέρα μου, γιατρό ο ίδιος, η απλή αριστεία σε τοπικό επίπεδο υπολοιπόταν των προσδοκιών του. Στα μάτια του, η επιτυχία έπρεπε να ξεπεράσει το εθνικό στάδιο για να έχει πραγματική αξία. Βομβαρδιζόμενος επανειλημμένα με αυτό το υψηλό πρότυπο, ο σεβασμός μου για το ιατρικό επάγγελμα σταδιακά διαβρώθηκε. Το όνομά μου είναι Έμιλι, γεννημένη σε μια γενιά γιατρών μαζί με τη μεγαλύτερη αδελφή μου, την Τζέσικα. Ήμασταν οι απόγονοι που αναμενόταν να συνεχίσουμε την οικογενειακή κληρονομιά. Σε αντίθεση με μένα, η Τζέσικα αβίαστα διέπρεψε, απολαμβάνοντας την εύνοια των γονιών μας, κάθε της επίτευγμα γιορταζόταν, το παραμικρό της καπρίτσιο γινόταν δεκτό. Δεν μπορούσα παρά να ζηλέψω την προνομιούχα θέση της. Συνεχώς μετρούμενη με τα τεράστια επιτεύγματα της Τζέσικα, εγώ έβρισκα συνεχώς ελλείψεις. Παρά τη διαφορά 5 ετών που μας χώριζε, η αδυναμία μου να αντικατοπτρίσω τις επιτυχίες της θεωρήθηκε ως προσωπική ανεπάρκεια. Με την πάροδο του χρόνου, η προσοχή των γονέων μου μειώθηκε, εκτρέφοντας εξ ολοκλήρου προς τις επιδιώξεις της Τζέσικα. Ακόμη και σε στιγμές άγχους, οι λεκτικές επιθέσεις και τα περιστασιακά σωματικά ξεσπάσματα της Τζέσικα δεν αναφέρονταν από φόβο δυσπιστίας. Εγγραφόμενος σε ένα φημισμένο προπαρασκευαστικό σχολείο, δεν είχα καμία φιλοδοξία να ακολουθήσω ανώτερη εκπαίδευση. Υπομένοντας την ανελαίτη λεκτική κακοποίηση, πήρα την απόφαση να φύγω από το σπίτι, εξασφαλίζοντας μια δουλειά μερικής απασχόλησης για να συντηρηθώ. Αποφυτώντας από το Λύκειο, βρήκα παρηγοριά στην απασχόληση σε ένα τουριστικό ξενοδοχείο. Απαλλαγμένη από το τοξικό περιβάλλον που κάποτε αποκαλούσα σπίτι μου. Πέρασαν 6 μήνες χωρίς επαφή, μέχρι που ένα απροσδόκητο τηλεφώνημα διέλυσε τη μοναξιά μου. «Έλα στο σπίτι για τη γιορτή του νέου έτους», διέταξε η φωνή του πατέρα μου, χωρίς να αφήνει περιθώρια για διαπραγματεύσεις. Η παράδοση υπαγόρευε την επανένωση των συγγενών μας που κυριαρχούσαν από γιατρούς, μια τρομακτική προοπτική για μένα. Με το βάρος της οικογενειακής υποχρέωσης να με βαραίνει, συνένεσα, επιστρέφοντας για μία μόνο ημέρα, έκανα ζογκλέρ με τις υποχρεώσεις μου στο ξενοδοχείο εν μέσω της έντονης περίοδου στο σπίτι. Αναλάμβανα το ρόλο του υπάκουου οικοδεσπότη, επιβλέποντας τις προετοιμασίες για την ετήσια συγκέντρωση. Μέσα στο χάος, αναρωτήθηκα γιατί αυτό το βάρος έπεφτε συνεχώς πάνω μου. Ωστόσο, οι ενοχές για την απόκλησή μου από το οικογενειακό επάγγελμα με κρατούσαν προσδεδεμένη στις προσδοκίες τους, αν και ήλπιζα ότι η αναχώρησή μου με αρκετούς δεσμούς, η κλίση του πατέρα μου απέδειξε το αντίθετο. Προς το παρόν, θα τιμούσα την οικογενειακή παράδοση, ακόμη και αν αυτό σήμαινε να υπομείνω μια ακόμη οδυνηρή επανένωση. Θα σχεδιάσω σχολαστικά την επιστροφή μου στην πατρίδα για να είναι γρήγορη, χρησιμοποιώντας τη δουλειά μου ως βολική δικαιολογία. Ωστόσο, κατά την άφιξη, η βροντερή φωνή του πατέρα μου κατέριψε την αποφασιστικότητά μου. «Αιμορραγείς. Όλοι φτάνουν σύντομα. Γιατί δεν επέστρεψες χθες?» με μάλωσε, απορρίπτοντας τις επαγγελματικές μου υποχρεώσεις ως απλές δικαιολογίες. Προσπερνώντας βιαστικά την επίπληξή του, μπήκα σε ένα σπίτι που στερούνταν κάθε ίχνος άνεσης. Εκτελούσα ευσυνείδητα τις εργασίες που μου είχαν ανατεθεί υπό το άγρυπνο μάτι της μητέρας μου, στερούμενη κάθε αίσθησης ανακούφισης για την επιστροφή στο σπίτι. Καθώς οι συγγενείς συγκεντρώνονταν και οι γιορτές άρχιζαν, εγώ παρέμενα στην περιφέρεια, ένας γνώριμος παρήσακτος στα οικογενειακά πειράγματα. Ανάμεσα στη φλιαρία που ήταν γεμάτη από παράπονα του νοσοκομείου και κουτσομπολιά των ασθενών. Δεν μπορούσα να αποβάλω την αίσθηση ότι το ιατρικό επάγγελμα δεν εξέθρεφε παρά μόνο περιφρόνηση για τους άλλους. Η Τζέσικα, αποκαλύπτοντας την ανωτερότητά της, κορόιδευε τόσο τους συναδέλφους όσο και τους ασθενείς. Όταν ήρθα αντιμέτωπη με τον φλεβασμό του Κρίστοφερ για την προφανή αποτυχία μου να γίνω γιατρός, δάγκωσα την αντεπίθεση που έβραζε μέσα μου. Απρόθυμη να εμπλακώ σε τέτοιες εκπαιδευτικές ανταλλαγές κάτω από το πέπλο της νύχτας, έκανα την απόδρασή μου από τα ασφικτικά όρια του οικογενειακού μου σπιτιού. Τα παράπονά τους για τις μελλοντικές δουλειές και υποχρεώσεις έπεσαν στο κενό, καθώς έθεσα ως προτεραιότητα την επιστροφή μου στην εργασία. Επιβιβαζόμενος στο λεωφορείο χωρίς να αλλάξω ρούχα, άφησα πίσω μου την ετήσια παροδία,
αρκούμενη στη διατήρηση της φευγαλαίας σύνδεσης με την οικογένειά μου. Για 7 χρόνια, αυτό το τελετουργικό παρέμεινε αναλύωτο, μια μοναδική ημέρα υποχρεωτικής επανένωσης. Παρά την απόκλησή μου από το αναμενόμενο μονοπάτι, οι γονείς μου με είχαν στηρίξει στη σχολική εκπαίδευση, αν και χωρίς πτυχίο πανεπιστημίου. Κάθε χρόνο που περνούσε, η ετήσια επίσκεψή μου παρέμενε μια απλή τυπική διαδικασία, ένα σύντομο διάλειμμα στην κατά τα άλλα ανεξάρτητη ζωή μου, καθώς η γνωστή εποχή του χρόνου πλησίαζε για άλλη μια φορά, προετοιμάστηκα για το αναπόφευκτο τηλεφώνημα από τον πατέρα μου. Ωστόσο, όταν τελικά χτύπησε το τηλέφωνο, δεν ήταν το όνομά του που αναβόσβηνε στην οθόνη, αλλά ένας απροσδόκητος καλούντας που προανήγγειλε μια απρόβλεπτη τροπή στην ετήσια παράδοσή μας. Διστάζω, πατάω το κουμπί της κλήσης. Εκπλήσωμαι από το σπάνιο γεγονός της κλήσης από την Τζέσικα. Ανήσυχες σκέψεις περνούν από το μυαλό μου καθώς απαντώ, φοβούμενοι τα χειρότερα για τους γονείς μας. Ωστόσο, αντίθετα με τις ανησυχίες μου, η φωνή της Τζέσικα ακούστηκε από τη γραμμή με μια απροσδόκητη ζωντάνια. «Ξέρεις εκείνον τον νεαρό διευθύνοντα σύμβουλο από τον χώρο εργασίας σου, είναι παντού στην τηλεόραση τελευταία, δεν το πρόσεξες?» Ο ενθουσιασμός της ήταν αισθητός. Μια έντονη απόκλιση από τη συνήθη συμπεριφορά της. Δυσκολεύομαι να κατανοήσω την ξαφνική αλλαγή της τάσης της, χωρίς να είμαι σίγουρος για το που οδηγούσε αυτή η συζήτηση, απάντησα διστακτικά, αναγνωρίζοντας την πρόσφατη παρουσία του CEO στα μέσα ενημέρωσης λόγω του ανοίγματος νέων ξενοδοχείων. Αλλά πριν προλάβω να κατανοήσω πλήρως την κατάσταση, η Τζέσικα παρενέβη με προθυμία, εκφράζοντας το ενδιαφέρον της να τον συναντήσει. «Να με συστήσεις σε αυτόν. Έχω ξετρελαθεί μαζί του από τότε που τον είδα στην τηλεόραση. Επιπλέον, είναι ένας νέος δάσκαλος, έτσι δεν είναι?» «Θα ήταν τέλειος για μένα». Μένω εμβρόντιτη στη σιωπή και παλεύω να βρω τις σωστές λέξεις. Το τολμηρό αίτημα της Τζέσικα με ευνηδίασε. Οι φιλοδοξίες της φαινομενικά συμβαδίζουν με την πραγματικότητα. Πώς θα μπορούσε κάποια τόσο αλαζονική όσο η Τζέσικα να πιστεύει ότι θα μπορούσε να εχμαλωτήσει την προσοχή κάποιου σαν και αυτόν? Πριν προλάβω να διατυπώσω μια απάντηση, απλώς συνέχισε να ξεπερνά με ατμό τις όποιες αντιρρήσεις μου. «Εσύ, ένας απλός εργαζόμενος, πιθανότατα δεν τον έχεις καν γνωρίσει. Και ακόμα και αν τον έχεις γνωρίσει, μια απλή γυναίκα σαν εσένα δεν θα του έκανε εντύπωση». Τα λόγια της έκοψαν βαθιά, αλλά παρέμεινα σιωπηλή, χωρίς να μπορώ να παρέμβω μέσα στον αδυσόπιτο μονόλογό της. Καθώς παραμιλούσε, προσπάθησα να παρέμβω, αλλά η ορμή της Τζέσικα ήταν ασταμάτητη. Η αλαζονία της δεν γνώριζε όρια, καθώς με ενημέρωσε τυχαία για τα σχέδια της να μείνει εδώ όταν θα την επισκεπτόταν ο διευθύνων σύμβουλος, σίγουρη για την ικανότητά της να τον κερδίσει με την ομορφιά της. Αγωνίζομαι να βρω τη φωνή μου, σαστισμένος από το θράσος της Τζέσικα. «Μα Τζέσικα, δεν υποτίθεται ότι πρέπει να σκέφτεσαι να κανονίσεις συναντήσεις για γάμο? Είναι η οικογενειακή μας παράδοση να παντρευόμαστε μέχρι τα 30. Η αδύναμη προσπάθειά μου να τη λογικέψω αντιμετωπίστηκε με απαξιωτικά γέλια. Οι παραδοσιακές διευθετήσεις είναι τόσο ξεπερασμένες που σκέφτεσαι, άλλωστε. Γιατί να συμβιβαστώ με κάτι λιγότερο όταν μπορώ να στοχεύσω στην κορυφή? Τα λόγια της αιωρούνταν στον αέρα, αφήνοντας με άφωνο, καθώς ζητούσε αδιάφορα να καλύψω τα έξοδα διαμονής της. Συνειδητοποιώ τη ματαιότητα του να προσπαθώ να την λογικέψω. Με βαριά καρδιά, παρετούμε από τον παραλογισμό της κατάστασης. Εμπορεύομαι την αναπόφευκτη σύγκρουση μεταξύ των φαντασιώσεων της Τζέσικα και της πραγματικότητας. Ξαφνιάστηκα από την αναφορά για τις συναντήσεις που κανονίζει. Η Τζέσικα δεν είχε ήδη υποστεί αυτή τη διαδικασία, η σκέψη της με απογοήτευσε, γνωρίζοντας την περιορισμένη δεξαμενή των κατάλληλων υποψηφίων. Μόλις τις προάλλες, μου σύστησαν έναν 35χρονο άνδρα ως πιθανό τέρι. Η καταλληλότητά του άφηνε πολλά περιθώρια, αφήνοντας με ένα αίσθημα βύθισης παρατηρώντας τη διατήρηση της Τζέσικα για τους τακτοποιημένους μνημονιακούς συντρόφους της, η απογοήτευσή μου αυξήθηκε. Αλλά η περιφρόνησή της για την παράδοση δεν σήμαινε ότι ήμουν υποχρεωμένη να τη συστήσω στον Αλέξανδρο. Την ενημέρωσα αποφασιστικά ότι δεν ήταν εφικτό και τερμάτισα την κλήση. Ένα μήνα αργότερα, επέστρεψα σταδιακά στο σπίτι μου για την πρωτοχρονιά, με σκοπό να εκπληρώσω τα οικογενειακά μου καθήκοντα πριν από την ταχεία αποχώρηση. Ωστόσο, φέτος, οι συγγενείς μου φάνηκαν ασυνήθιστα προσιλωμένοι στην απασχόλησή μου σε ένα ξενοδοχείο, που εργάζεται σε ένα ξενοδοχείο.
«Έμιλι, εκπλήσωμαι που μπορείς να ανταπεξέλθεις σε μια τόσο ταπεινή δουλειά», παρατήρησε ο Κρίστοφερ, απηχώντας τον εντυπωσιασμένο τόνο της μαμάς για την ικανότητά μου να διαχειρίζομαι μια δουλειά που θεωρείται λιγότερο σημαντική από τη δική τους. Ακόμη και ο μπαμπάς συνέχισε εκφράζοντας ανακούφιση που η απουσία μου τον γλίτωσε από τα κουτσομπολιά της γειτονιάς. Το βάρος της συλλογικής τους απογοήτευσης με κατέκλυσε, επιβεβαιώνοντας αυτό που ήδη ήξερα, ότι με θεωρούσαν ντροπή. Τα γέλια της Τζέσικα έκαναν το κακό χειρότερο, καθώς η κοροϊδία της έπεφτε βαθιά. Αλλά τα λόγια της άναψαν μια φωτιά μέσα μου. Εκείνη τη στιγμή πέταξα το προσωπείο της συμμόρφωσης και απελευθέρωσα τα συσσωρευμένα συναισθήματα. «Τζέσικα, είσαι 30 ετών, 5 χρόνια μεγαλύτερη μου. Ποιο είναι το σχέδιό σου, με τόσο υψηλές προσδοκίες, θα μείνεις πίσω», ανταπάντησα. Με καύσιμο την απογοήτευση, το ξέσπασμα της βοήθειάς μου προκάλεσε την οργή του μπαμπά, απαιτώντας μια συγγνώμη. Ωστόσο, η ακλόνητη υποστήριξή τους προς την Τζέσικα παρέμεινε αμετάβλητη. Ήταν το χρυσό τους παιδί. Και εγώ απλώς και μετά για να σκεφτώ, αν αυτή ήταν η πραγματικότητά μου, τότε ας είναι έτσι. Επιθυμούσα μια τριμελή οικογένεια να παραμείνει για πάντα μαζί. Αλλά η πραγματικότητα απήχε πολύ από τον ευσεβή μου πόθο. Παρά την κλιμακούμενη οργή του μπαμπά, αναστέναξα μέσα μου, γνωρίζοντας ότι τα συναισθήματά μου θα υποδάβλιζαν ακόμη περισσότερο τον θυμό του. «Τι είναι αυτή η συμπεριφορά, ποιος νομίζεις ότι σε μεγάλωσε το σπαθί?» Η φωνή του μπαμπά βροντοφώναξε, διανθισμένη από το σοβαρό νεύμα της μαμάς. Ο απόϊχος της αποδοκιμασίας τους αντικατοπτρίστηκε από τους συγγενείς. Η συλλογική του συνένεση είναι ασφικτικό βάρος πάνω μου. Βαρεμένη με την αποπνικτική ατμόσφαιρα, ετοιμάστηκα να μιλήσω, μόνο και μόνο για να συναντήσω την κοφτή παρατήρηση του μπαμπά, που με χαρακτήριζε αποτυχημένο που έφερε ντροπή στην οικογένειά μας. Η κοροϊδευτική του έκφραση ενίσχυσε την αποφασιστικότητά μου καθώς μάζευα τα πράγματά μου έτοιμη να αναχωρήσω. «Θα επιστρέψω μετά από αυτή τη χρονιά», δήλωσα αποφασιστικά, με τα λόγια μου να αιωρούνται στον αέρα καθώς κατευθύνομαι προς την έξοδο, εκφράζοντας ευγνωμοσύνη για όλα όσα έχω κάνει μέχρι τώρα. Βγήκα έξω, με το βάρος της απόφασής μου να κατακάθεται πάνω μου. Καθώς έφτασα στην πόρτα, ο ήχος ενός αυτοκινήτου που σταματούσε έξω τράβηξε την προσοχή μου. Κοιτάζοντας έξω, εντόπισα ένα πολυτελές πάρκινγκ αυτοκινήτων σε κοντινή απόσταση. Βγήκαν οι γονείς μου και η Τζέσικα. Η περιέργειά τους κορυφώθηκε από την άφιξη. Προς έκπληξή μου, ο οδηγός δεν ήταν άλλος από τον Αλεξάνδερ, τον πρόεδρο της εταιρείας μου. Το ίδιο πρόσωπο που η Τζέσικα με είχε παροτρύνει να συστήσω. Με ένα χαμόγελο, ζητώ συγγνώμη για την καθυστέρηση εξηγώντας ότι μόλις έφευγα. «Καιρός ήταν», απάντησε ο Αλεξάνδερ, με το χαμόγελό του να υποδηλώνει μια κατανόηση που ξεπερνούσε τα λόγια. Με έναν αδιάφορο αποχαιρετισμό, άφησα πίσω μου την εμβρόντιτη οικογένειά μου. Το σοκ τους ένοχο, καθώς ο Αλέξανδρος πλησίαζε τον μπαμπά, αφήνοντάς με να αναρωτιέμαι για την απρόβλεπτη τροπή των γεγονότων. Ζητώ συγγνώμη για τον καθυστερημένο χαιρετισμό που άρχισα πριν σκύψω κοντά στον Αλέξανδρο. Είναι ο αραβωνιαστικός μου. Παντρευόμαστε τον επόμενο μήνα. Η ανακοίνωση αιωρήθηκε στον αέρα, αντιμετωπίστηκε με ένα μείγμα έκπληξης και δυσπιστίας. Ήταν η φωνή της Τζέσικα, των γονιών μου ή και των δύο, γέλασα, αν και η πρόθεσή μου να τους προσκαλέσω στο γάμο ήταν ανύπαρκτη, χωρίς να έχω κανένα παρατεταμένο δεσμό με αυτό το σπίτι, αμφιβάλλω αν θα επέστρεφα ποτέ. Έγινε φανερό ότι αυτό δεν ήταν τελικά το κατάλληλο μέρος για μένα. Μετά την πρόταση του Αλέξανδρου, ένιωσα την ανάγκη να του εξηγήσω την κατάστασή μου, ρίχνοντας φως στη δυναμική της έντασης μέσα στην οικογένειά μου. Η κατανόησή τους ήταν άμεση, ειδικά αφού άκουσαν για την αμαυρωμένη φήμη του νοσοκομείου, ένα θέμα που είχε θίξει και η Τζέσικα. Αγνοώντας τις εμβρόντιτες αντιδράσεις της οικογένειάς μου, συνέχισα να αποκαλύπτω τη συμμετοχή μου σε ένα νέο ξενοδοχειακό έργο κοντά στο DNDYS Hospital κατά τη διάρκεια τοπικής έρευνας, αναδύθηκαν ανησυχητικές αλήθειες για το DNDYS Place, πολλαπλές ιατρικές ατασταλίες και σκάνδαλα. Ο χώρος του μπαμπά χλώμιασε με την αποκάλυψη και δεν μπορούσα παρά να αμφισβητήσω τη συμμετοχή του. «Είσαι σίγουρος ότι είναι εντάξει?» πίεσα, αναφερόμενος και στη σχέση της Τζέσικα με το νοσοκομείο. Σύμφωνα με τους ντόπιους, η φήμη τους ήταν η χειρότερη. Μια αντανάκλαση για την οικογένειά μας. Το βάρος της κατάστασης έπεσε βαριά πάνω μας. Ήταν σαν πατέρα σαν κόρη.
καθώς η φράση που αναφερόταν στον μπαμπά και την Τζέσικα κρεμόταν στον αέρα, ρίχνοντας μια σκιά πάνω στην ακεραιότητα της οικογένειάς μας. Νιώθοντας κάπως υπεύθυνος, εξέφρασα την αποφασιστικότητά μου να πετύχω στην ξενοδοχειακή επιχείρηση και να αποκαταστήσω την πίστη στην κοινότητα. Σε πλήρη αντίθεση, ο μπαμπάς και η Τζέσικα εμφανίστηκαν εμφανώς ταραγμένοι. Οι κάποτε σίγουρες υπαγορεύσεις τους κατέρεαν κάτω από το βάρος του ελέγχου και της συνειδητοποίησης. Εκμυστηρεύτηκα τα πάντα στον αραβωνιαστικό μου, τον Αλεξάνδερ, ο οποίος χωρίς περιττή διακοπή απλώς άνοιξε την πόρτα του συνοδηγού. Οι δρόμοι μας διασταυρώθηκαν αμέσως μετά την αναχώρησή μου από το σπίτι μου, υπό τη διοίκηση του προηγούμενου προέδρου. Ο Αλέξανδρος, ο μελλοντικός πρόεδρος, δούλευε μαζί μου στο πεδίο και η συντροφικότητα μας άνθησε σε μια στενή φιλία. Αργότερα αποκαλύφθηκε ότι με ερωτεύτηκε με την πρώτη ματιά. Σε πλήρη αντίθεση με τις προηγούμενες εμπειρίες μου, όπου με αγνοούσαν, η σκληρή δουλειά μου αναγνωρίστηκε τελικά με μια εκτίμηση. Απολάμβανα τις προσπάθειές μου και ο Αλέξανδρος φάνηκε να θαυμάζει αυτή την ιδιότητα. Όταν προέκυψε η ευκαιρία, ανέλαβε πρόεδρος μετά την ασθένεια του προηγούμενου και μου έκανε πρόταση γάμου πριν από 6 μήνες. Το αίτημά του για την υποστήριξή μου είχε βαθιά απήχηση σε μένα. Από τότε που αποδέχτηκα την πρότασή του, έχω εμβαθύνει σε διάφορους τομείς σπουδών, εστιάζοντας ιδιαίτερα στις επιχειρήσεις. Ανακάλυψα μια νέα ευχαρίστηση στη μάθηση, συνειδητοποιώντας ότι η αποστροφή μου δεν ήταν η ίδια η μελέτη, αλλά μάλλον ο στενός δρόμος που ένιωθα πιεσμένη να ακολουθήσω για να γίνω γιατρός. Κάθε νέο θέμα που εξερευνούσα τροφοδοτούσε περαιτέρω την περιέργειά μου. Καθώς ετοιμαζόμουν να μπω στο αυτοκίνητο, η φωνή του μπαμπά διαπέρασε τον αέρα με μια γνώριμη ερώτηση. Αλλά με ένα χαμόγελο, δήλωσα ήρεμα, δεν είμαι πλέον κόρη αυτού του σπιτιού. Αντίο. Με αυτό, άφησα πίσω μου τη σαστισμένη οικογένειά μου, και το αυτοκίνητο με πήρε σιωπηλά μακριά. Στον απόϊχο των επιτυχημένων εγγενείων του νέου ξενοδοχείου. Βρέθηκα από την πρώτη μέρα να ασχολούμαι με τη διαχείριση του χώρου. Όταν η εγκατάσταση έφτασε σε πλήρη πληρότητα, οι γονείς μου και η Τζέσικα έκαναν μια απροσδόκητη εμφάνιση. Ο μπαμπάς, που με εντόπισε μέσα στη φασαρία, με φώναξε, σηματοδοτώντας την πρόθεσή τους να μείνουν παρά το πολύ άσχολο πρόγραμμά μου. Βρήκα τον εαυτό μου σε αμηχανία. Πριν προλάβω να αντιδράσω, ο Αλέξανδρος παρενέβη, συνοδεύοντας γρήγορα την οικογένειά μου μακριά. Ωστόσο, η πεισματική επιμονή τους προκάλεσε σκηνή στο λόμπι, αφήνοντας με διχασμένη ανάμεσα στις επαγγελματικές υποχρεώσεις και τις οικογενειακές εντάσεις. Νιώθοντας εγκλωβισμένη μέσα στο χάος, ζήτησα τη βοήθεια ενός φρουρού ασφαλείας για να καταπνίξω την κλιμακούμενη ένταση. Λίγο αργότερα, μια γυναίκα ονόματι Ουλίβια μπήκε στο λόμπι, αναγνωρίζοντας με ως καθηγήτρια, η οποία μου μετέφερε το κουτσομπολιό. Οι φήμες εξαπλώθηκαν σαν πυρκαγιά σε όλο το νοσοκομείο, προκαλώντας αμηχανία στον μπαμπά και την Τζέσικα. Εν τω μεταξύ, έπεσα πάνω σε μια εκπληκτική αποκάλυψη σχετικά με τη δίθεν συνταξιοδότηση της μαμάς. Αποδείχτηκε ότι επρόκειτο για συγκάλυψη της αναγκαστικής παραίτησής της λόγω ενός σκανδάλου. Μια πληροφορία που άκουσα τυχαία από την Ολίβια. Απογοητευμένη από το επαναλαμβανόμενο θράσος της οικογένειάς μου, ανέλαβα αποφασιστική δράση κατά την ανεπιθύμητη επίσκεψή τους στον χώρο εργασίας μου, καλώντας αμέσως την αστυνομία για παρεμπόδιση της εργασίας. Η προηγούμενη συμπεριφορά τους έγινε σύντομα θέμα συζήτησης στο νοσοκομείο, επιδεινώνοντας την ήδη άσχημη οικονομική του κατάσταση. Τελικά, το νοσοκομείο αναγκάστηκε να κλείσει τις πόρτες του, συνέπεια του σκανδάλου και των φημών που ακολούθησαν. Λίγο καιρό αφότου πέρασα από το πρώτο σπίτι της οικογένειάς μου, παρατήρησα την εκένωσή του, διορισμένο σημάδι της οικονομικής τους δυσπραγίας. Κυκλοφόρησαν φήμες για τις αποτυχημένες προσπάθειες προξενιώτης Τζέσικα. Ίσως υποκινούμενες από το τοπικό κουτσομπολιό που τελικά τους έδιωξε με έναν αλλαγμένο αριθμό τηλεφώνου και χωρίς πρόθεση επανασύνδεσης, διέκοψα οριστικά τους δεσμούς με την οικογένειά μου. Με την επιτυχημένη έναρξη του νέου ξενοδοχείου και τον επικείμενο γάμο μου με τον Αλέξανδρο, τόσο η επαγγελματική όσο και η προσωπική μου ζωή είναι σε ανωδική τροχιά, πιο φωτεινή από ποτέ.